Πάμε ιστορικά να μιλήσουμε για το μεταφορικό ισοδύναμο. Ακούμε μεταφορικό ισοδύναμο, τι είναι και πώς γεννήθηκε. Αυτό έχει να κάνει 20 χρόνια πριν έρθουν τα πολυκαταστήματα στα νησιά μας ή ήταν περιορισμένα. Και είχε να κάνει με τις διακοπές που έκαναν εδώ από την Αθήνα, από την Πάτρα, από τη Θεσσαλονίκη. Και όταν έρχονταν στο νησί, βλέπαμε διαφορετικές τιμές, μεγάλες τιμές. Και λέγανε, γιατί γίνεται. Στην Αθήνα, ας πούμε, αυτό το προϊόν έχει 1 ευρώ εδώ, γιατί έχει 1,20, γιατί έχει 1,30, είστε ακριβή. Άρχισε λοιπόν ένας διάλογος με την πολιτεία και εκεί ζητήσαμε ισονομία και ισοπολιτεία ως προς την ενδοχώρα. Τι ζητήσαμε. Ζητήσαμε τα δικά μας προϊόντα που φεύγουν από το νησί μας και πάνε στην ενδοχώρα να είναι ανταγωνιστικά με τα προϊόντα της ενδοχώρας, αλλά και τα προϊόντα που έρχονται στο νησί να είναι και αυτά ανταγωνιστικά σε σχέση με την ενδοχώρα. Περάσαν πολλές κυβερνήσεις, ήταν πολύ δύσκολο το εγχείρημα για να γίνει. Προσπαθούσαν να βρουν τους χώρους, λέγανε είναι πολλά τα χρήματα, δεν μπορούμε να το κάνουμε, θα το δούμε στην επόμενη κυβέρνηση, το ξαναδούμε. Τελικά καταφέραμε το 2018, το δεύτερο εξάμηνο, το μεταφορικό ισοδύναμο μπήκε στη ζωή των μικρών νησιών. Και από πρώτου του 19 μπήκε στη ζωή όλων μας και των μεγάλων νησιών. Πιλωτικά στην αρχή, δοκιμαστικά, για τα πρώτα 3 χρόνια. Βεβαίως, η προσπάθεια συνεχίζεται για τη βελτίωση του μεταφορικού ισοδύναμου και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Βεβαίως, δεν είχε φανταστεί κανείς ότι θα υπάρξει μία πανδημία, κάτι πρωτόγνωρο, που συγκλώνησε όλη την κοινωνία. Άρα λοιπόν ήρθε και έβαλε κάποια φρένα σε κάποια πράγματα. Δεν σκεφτόμασταν ποτέ εμείς επιχειρηματίες, επιστρεπτές προκαταβολές, χρήματα από την περιφέρεια. Είναι κάτι πρωτόγνωρο δηλαδή όλο αυτό που έγινε. Και ανάλογα με τις αντοχές του κράτους, πληρώνει ανάλογα τις επιχειρήσεις αυτό που δικαιούνται. Άρα λοιπόν το μεταφορικό ισοδύναμο έγινε για τα εμπορεύματα και να περάσει στην τιμή των προϊόντων. Δεν είναι δηλαδή κάποιο βοήθημα που δίνει το κράτος στις επιχειρήσεις. Αλλά λόγω του ότι δεν έγινε 100%, αυτή τη στιγμή βοηθάμε τις επιχειρήσεις στην ουσία. Και δεν περνάει στα προϊόντα, γιατί δεν ολοκληρώθηκε όλη η φάση. Όλη η φάση λοιπόν του μεταφορικού ισοδύναμου πρέπει να γίνει και στα καύσιμα. Γίνεται πιλωτικά από τον προηγούμενο χρόνο στα μικρά νησιά, η Παξή που είναι κοντά μας είναι στα καύσιμα, αλλά δυστυχώς τα μεγάλα νησιά δεν έχουν περάσει ακόμη. Εδώ αξίζει να σημειωθεί, Λευκάδα και Εύβοια είναι εκτός μεταφορικού ισοδύναμου, επειδή έχουν τις γέφυρες, αλλά είναι όμως το μεγανήσι που δικαιείται και παίρνει μεταφορικό ισοδύναμο. Και εδώ στα διαπόδια το μεταφορικό ισοδύναμο για τους πολίτες είναι δωρεάν. Δυστυχώς όμως σαν νησιώτες και σαν Κέρκυρα είμαστε πίσω. Μας απασχόλησε το θέμα πάρα πολύ με το επιμελητήριο, γιατί μια τέτοια μεγάλη προσπάθεια να μην έχει και μεγάλη απήχηση στις επιχειρήσεις. Προηγουμένως μίλησα με τον συνάδελφο, τον κύριο Χρυσικόπουλο, και μου λέει, Σπύρο, με πετάξαν έξω σε 2 καταθέσεις που έκανα. Και όταν ρώτησα τα ποσά, πράγματι τα ποσά που έβαζε και στο βέμα και στην παλέτα ήταν μικρά. Εδώ να ξέρετε ότι το σχεδιασμό του μεταφορικού ισοδύναμου τον έκανε το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Όταν λοιπόν μίλησα σκληρά στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, γιατί θεωρείτε την Κέρκυρα Μονακό και κάνατε αυτό το πράγμα για το νησί μας, η απάντηση εκτός βήματος ήταν από την καθηγήτρια την υπεύθυνη που συγχαίρει για αυτή την προσπάθεια που κάνουμε τώρα, εδώ σήμερα, ότι αυτό σχεδιάστηκε για τα νησιά του Αιγαίου. Αυτό είναι μεγάλο λάθος στην πατρίδα μας, να υπάρχει διαχωρισμός. Άλλα νησιά εδώ, άλλη ισονομία και ισοπολιτεία σε αυτά τα νησιά, άλλα νησιά του Ιωνίου
αν ισονομία και πολιτεία σε αυτά τα νησιά. Είναι μεγάλο λάθος και πρέπει να αποκατασταθεί. Το λέω αυτό γιατί κάνοντας μια έρευνα μέσω του επιμελητηρίου, διαπιστώσαμε ότι η μεταφορά ενός εμπορικοτίου από την Αθήνα στο Αγρίνιο είναι 1 ευρώ. Η μεταφορά ενός εμπορικοτίου από την Αθήνα στην Οικουμενίτσα είναι 1,60. Και η παλέτα 12 ευρώ στο Αγρίνιο, 25 στην Οικουμενίτσα. Και λέμε τι γίνεται. Ψάχνουμε λοιπόν και βρίσκουμε ότι έχει βάλει το Υπουργείο με την εισήγηση του Πανεπιστημίου, έχει βάλει τον πύχη εισόδου των παραστατικών πολύ ψηλά. Με αποτέλεσμα τις επιχειρήσεις μας να τις πετάει έξω. Και έχει βάλει το κατόφλι εισόδου που λέγεται στο 4 και 10. Επίσης για την παλέτα έχει βάλει τα 47 ευρώ. Αυτό πάλι είναι άδικο. Και έχουμε κάνει παρέμβαση τώρα και ζητάμε από την καινούργια Kia που θα βγει για το 22, ζητάμε από το Υπουργείο να βάλει στα 2 ευρώ το εμπορικοιβώτιο για την Κέρκυρα, το κατώτατο εισόδου για να μπορεί μια επιχείρηση να γευτεί αυτό που λέγεται μεταφορικό εισοδύναμο και έχει να κάνει με το θαλάσσιο κόστος. Τη μεταφορά δηλαδή έχει να κάνει με τη μεταφορά από την Οικουμενίτσα στην Κέρκυρα. Και ζητάμε επίσης και για την παλέτα τα 26 ευρώ. Έχουμε στείλει έγγραφο το επιμελητήριο, περιμένουμε να βγει καινούργια οικία για το 22 και πιστεύουμε ότι θα ανταποκριθεί η πολιτεία, γιατί όταν μιλάγα στον Γενικό Γραμματέα σε ένα συνέδριο, μου λένε να υπάρχουν και οι πόροι. Τους πόρους θα τους βρείτε εσείς. Εσείς είστε η κυβέρνηση, εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση. Εμείς είμαστε σύμβουλοι της πολιτείας και η πολιτεία οφείλει να μας ακούσει. Άρα λοιπόν, έχουμε ένα όπλο στα χέρια μας που πέρασαν πολλά χρόνια για να γίνει αυτό το νομοθέτημα στο κράτος μας. Βεβαίως είναι από δημόσιες επενδύσεις τα χρήματα, αλλά τι θα κάνουμε όμως. Έχουμε μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα σαν νησιώτες. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα του νησιώτη. Και θα πρέπει αυτό το μειονέκτημα να μας το λύσουμε. Κάνοντας αυτό που πρέπει και από ό,τι έχουμε αντιληφθεί, είναι σε όλο το Ιόνιο συμβαίνει αυτό. Θα σας δείξω τώρα πώς ακριβώς γίνεται η εγγραφή, η πλατφόρμα κλπ. Για το μεταφορικό ισοδύναμο. Μπορεί και κανείς να το κάνει μόνος του αν θέλει, αλλιώς θα το κάνει ο λογιστής του. Είναι πολύ απλή η διαδικασία. Εδώ είναι η αίτηση εγγραφής και συμμετοχής. Τώρα είναι μικρά τα γράμματα, δεν φαίνονται, ούτε εγώ τα βλέπω που είμαι εδώ κοντά. Λέει εδώ εμπόριο, μεταποίηση, τουρισμός καταλυμάτων, τουριστικών καταλυμάτων. Είναι δηλαδή ποιοι δικαιούνται, δεν δικαιούνται όλοι. Παράδειγμα, οι μεταφορείς δεν δικαιούνται. Οι μεταφορείς θα κόψονται οι φορτωτικοί και οι φορτωτικοί της μεταφορικής θα περάσει σε εμάς για να πάρουμε το μεταφορικό ισοδύναμο. Άρα λοιπόν, εδώ λέει είσοδος. Είναι αυτό για τις επιχειρήσεις. Τι ζητάει εδώ. Εδώ συνδέεται με την ΑΔΕ. Εδώ θέλει το κωδικούς τάξης ναι, ούτως ώστε να μπορέσει το σύστημα να αναγνωρίσει την επιχείρησή μας και να βγάλει τον ΜΑΝΑΕ. Είναι άλλο το ΜΑΝ που θα σας πω μετά, άλλο το ΜΑΝΑΕ. Το ΜΑΝΑΕ λοιπόν δείχνει την επιχείρηση, δείχνει την εικόνα της επιχείρησης. Αυτή είναι η επιχείρηση, αυτά τα αυτοκίνητα έχει η επιχείρηση γιατί δικαιούνται και τα αυτοκίνητα μεταφορικού ισοδύναμου, τα επαγγελματικά. Εξισορροπούμε για να γίνει αυτή η διαδικασία. Συνδέεται το πληροφοριακό σύστημα ανάμεταξύ του και βρισκόμαστε εδώ. Εδώ είναι η επιχείρηση, το αφημί, ο ΜΑΝΑΕ που σας είπα. Συγκεντρώνουμε παραστατικά φορτωτικές ή από τη μεταφορά των αυτοκινήτων το απόκομα ή αν κόψουμε τιμολόγιο είναι αυτό, τα οποία αυτά με τον αριθμό τους κλπ. Τα περνάμε μέσα στην εφαρμογή. Και εδώ λέει
αίτηση συμμετοχής. Ανοίγει η αίτηση συμμετοχής 6 μήνες, περνάνε 6 μήνες και ανοίγει στον 8ο μήνα. Άρα λοιπόν, το πρώτο εξαμήνου περνάνε γύρω στο Αύγουστο με Σεπτέμβριο τα παραστατικά. Περνάνε σε αυτό εδώ, το πεδίο τα παραστατικά. Πάντα το Υπουργείο δίνει άλλη μία παράταση, περίπου ένα μήνα. Μιας και μιλάμε σήμερα, έτυχε σήμερα να λύγει η προθεσμία για το δεύτερο εξάμηνο του 2021 για παραστατικά που ήταν να περάσουμε. Και έχει εδώ και είναι με παράταση τώρα, είναι η παράταση δηλαδή αυτή. Για να δούμε λίγο εδώ. Εδώ είναι τα παραστατικά που έχουμε περάσει. Έχουμε περάσει ένα παραστατικό, είναι στην τρίτη φάση. Όταν περάσουμε το παραστατικό, βγάζει εδώ τι χρήματα δικαιούμαστε από αυτό το παραστατικό. Δικαιούμαστε αυτά τα χρήματα. 10 ευρώ, 5 ευρώ, 20 ευρώ, 50 ευρώ, αν θέλουμε μια παλέτα και είναι 150 ευρώ, δικαιούμαστε, ξέρω εγώ, 80-90 ευρώ να πάρουμε πίσω. Γιατί όπως γνωρίζετε, οι παλέτες έχουν διάφορα μεγέθη. Το ίδιο συμβαίνει και με τα εμπορικιβώτια. Και το λέω αυτό γιατί μου είχε τύχει και εμένα και εσάς θα είχε τύχει. Υπάρχει κυβώτιο που πληρώνει 25 ευρώ. Είχε πλυντήριο. 25. Πλέον ΦΠΑ. Υπάρχει κυβώτιο που θα δένουμε 2-3-3, 15 ευρώ. Αυτά την κάνουν μεγάλη χρηματοδότηση. Είναι πάνω από 45% τα χρήματα που γυρίζει πίσω το μεταφορικό ισοδύναμο. Εδώ λοιπόν είναι τα παραστατικά που περάσαμε προηγουμένως. Εδώ είναι η δήλωση de minimis. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι αν έχουμε πάρει κάποια προγράμματα. Πρέπει να γράψουμε τα ποσά που έχουμε πάρει από τα προγράμματα. Μέχρι 200.000 ευρώ δικαιούμαστε μεταφορικό ισοδύναμο. Αν έχουμε όμως πάρει πιο πάνω χρήματα, μας πετά έξω το σύστημα. Τα βρίσκει τα προγράμματα, κουμπώνει στην ΑΔΕ και αφού δήλωσε αυτά που έχει πάρει. Εν τω μεταξύ, η διαχειριστική αρχή είναι που τα ελέγχει. Άρα, όλα τα προγράμματα περνάνε μέσα από τη διαχειριστική αρχή στην Πάτρα. Και τα στοιχεία που θα δώσουμε πρέπει να είναι ακριβέστερα. Μέχρι το σέντς. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τους επιλέξιμους κάθε. Εδώ βλέπουμε τα αυτοκίνητα της επιχείρησης. Εάν κάποιο από αυτά τα αυτοκίνητα πάει είτε στην έκθεση, είτε πάει απέναντι εμπορεύματα, είτε φέρει απέναντι εμπορεύματα, δικαιούται μεταφορικό ισοδύναμο. Παράδειγμα, στα 20 ευρώ στο μικρό φορτηγάκι, ας πούμε, που εκεί είναι το εισιτήριο, είναι περίπου 9,5 ευρώ που δίνει πίσω, είναι αρκετά τα χρήματα. Εδώ είναι ο αριθμός που δηλώνουμε, πρέπει να είναι επαγγελματικός τη στιγμή που μιλάμε για επιχείρηση. Δηλώνουμε τον αριθμό, τον τραπεζικό λογαριασμό εδώ και εδώ κατατίθονται τα χρήματα. Εδώ κατά την εισαγωγή λέει τι ηλικία έχουμε. Εγώ χρησιμοποιώ δικογραφικά, άλλος έχει άλλη χρήση ηλικίων. Οπότε εδώ βάζουμε τι ηλικία έχουμε. Ένα άλλο σημαντικό είναι ζητάει εδώ πέρα το τζίρο της επιχείρησης τη χρονιά την προηγούμενη. Αν δείτε εδώ, ένα τζίρο είναι πολύ μικρός, ήταν την περίοδο της κρίσης του 20. Βλέπετε εδώ 43.182. Αυτά τα ελέγχει και τα βρίσκει τα ποσά. Δεν μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Εδώ ένα άλλο παράδειγμα είναι αυτή εδώ η φορτωτική. Είναι από κούρια. Θέλω να σα πω ότι χρηματοδοτείται και με τα φορτηγά και μεταφορά και με την κούρια και με το ταχυδρομείο. Αυτό λοιπόν εδώ βγάζει κόκκινο. Βλέπετε, είναι με κόκκινο. Λέει ότι αυτή η φορτωτική υπερβαίνει το 70% της αξίας που έπρεπε να έχει.
Η μεταφορά δεν το κόβει ωστόσο, έχει βάλει πλαφόν. Δηλαδή σε μια ελεύθερη οικονομία πήγαμε και βάλαμε πλαφόν. Πιστεύω ότι είναι απαράδεκτο αυτό να συμβαίνει στη χώρα μας, σε μια ελεύθερη οικονομία, να βάλεις πλαφόν και να πεις 5 ευρώ θα πάρεις. Θα υπάρξει ο μεταφορέας που θα πάρει 5 ευρώ, θα υπάρξει ο μεταφορέας που μπορεί να πάρει 4 ευρώ, αλλά θα υπάρξει και ο μεταφορέας που μπορεί να πάρει 15 ευρώ. Άρα λοιπόν, προς τι το όφελος, αν δεν έχει χρήματα το κράτος να τα δώσει, να πει μερικοί πάνω, παιδιά, αυτά είναι τα χρήματα, δεν φτάνουν. Αλλά όχι όμως να βάλει πλαφόν σε μια ελεύθερη οικονομία. Είναι λάθος. Εδώ λοιπόν κάνουμε τις εισαγωγές μας. Εδώ παράδειγμα λέει αριθμός παραστατικού. Μπαίνουμε λοιπόν, γράφουμε τον αριθμό παραστατικού, ημερομηνία έκδοσης. Εάν ξεχάσουμε κάποιο τιμολόγιο, κάποια φορτωτική ή κάποια απόδειξη, έχει παραπέσει κλπ. Και δεν καταβάλουμε στο σωστό εξάμηνο, αν είναι δηλαδή το πρώτο εξάμηνο του 21 και πάμε τώρα να το βάλουμε μέσα, δεν το παίρνει το σύστημα. Χάνουμε το δικαίωμά μας. Θα πρέπει να είναι για το συγκεκριμένο εξάμεινο. Ο προμηθευτής, το αφημείο προμηθευτή, εδώ ζητάει αξία χωρίς ΦΠΑ, με ΦΠΑ, λέει παρατηρήσεις. Εδώ στις παρατηρήσεις πρέπει να λέω να μεταφέρουμε. Δεν μπορεί παράδειγμα να εμπορευόμαστε παιχνίδια και να πούμε φέρουμε καρέκλες. Δεν είναι ο κάδο δικός μας. Συγκίνητος εδώ πάνω με διάφορα. Σε αυτό. Εδώ λέει λοιπόν λιμάνι αναχώρησης και λιμάνι προορισμού. Εδώ βάζουμε, αν φέρουμε από την Αθήνα Αττική, γιατί το έχει αναπεριφέρειες, εδώ βάζουμε κέντρα. Εδώ λέει συνολικός αριθμός μεταφερόμενων δωμάτων. Εδώ λοιπόν είναι όλη η ουσία. Αν βάλουμε ένα δέρμα και έχει 10 ευρώ, θα πάρουμε μεταφορικό ισοδύναμο. Αν βάλουμε 3 δρέματα και είναι 10 ευρώ, δεν θα πάρουμε. Γιατί είπαμε ο πύχης εισόδου είναι 4 και 10. Άρα μας συμφέρει να έχουμε 8 δρέματα, να πληρώνουμε παραπάνω για να πάρουμε. Αυτό το κράτος δεν έχει φτιάξει αυτό που έπρεπε να κάνει από την αρχή. Μπορούμε όμως, γιατί γνωρίζετε, εμείς που ασχολούμαστε με το χοντρεγόρι και με τις αγωγές, γνωρίζουμε ότι φέρνουμε ακόμη δέματα γιατί έχουμε πάρα πολλές συναλλαγές με τα πρακτορία. Εδώ λοιπόν κάτω είναι για την παλέτα. Αν μεταφέρεις παλέτα, μπορείς, αν μεταφέρεις και δέματα και παλέτα, να τα βάλεις. Δηλαδή, να πεις εδώ, 2 δέματα, 2 παλέτες. 1 δέμα, 5 παλέτες. Γίνεται. Συνεχίζουμε στη φόρμα. Ρωτάει εδώ πώς πληρώθηκε αυτό. Αν είναι ποσό κάτω των 500 ευρώ, μετρητής γράφουμε. Αν είναι πάνω από 500 ευρώ, θα πρέπει να πληρωθεί μέσα στο τραπέζι. Γίνεται πληρωμή, περνάει το παραστατικό, πάμε αποθήκευση και αίτηση χρηματοδότησης. Άρα αυτό το παραστατικό πέρασε μέσα, διαβάστηκε και βγάζει και το ποσό που θα πάρουμε. Αν δεν δικαιούμαστε, θα γράψει. Είναι πολύ καλή η τιμή που έχετε, δεν δικαιούστε μεταφορικό ισοδύναμο. Άρα δεν μπορείς να συνεχίσεις σε αυτό το παραστατικό, δεν αποθηκεύεται. Αλλιώς αποθηκεύεται και σε γυρίζει πάλι στην αρχή για να μπορείς να περάσεις άλλα παραστατικά. Να γυρίσουμε λίγο πίσω. Το περάσαμε. Εδώ που λέει παραστατικά, βγάζει άλλο πεδίο για τα αυτοκίνητα. Είναι διαφορετικό το πεδίο που βγάζει και λέει για τα αυτοκίνητα, φορτωτικές, και βάζει τα αυτοκίνητα μέσα.
Εδώ που λέμε μόνο παραστατικά, είναι μόνο για τα παραστατικά που έχουμε πάρει από τους άλλους. Από μεταφορικές, από courier, ταχυδρομείο. Έλεγχος για όλα αυτά που προείπα έχει να κάνει η διαχειριστική ευρωπαϊκών προγραμμάτων που εδρεύει στην Πάτρα. Εκεί πάει η υποβολή, γίνεται ο πρώτος έλεγχος. Εάν το σύστημα βγάλει κάποια επιχείρηση, θα περάσει σε έλεγχο. Δηλαδή θα ζητήσει τα παραστατικά, θα ζητήσει πιο αναλυτικά στοιχεία, αν δεν έχει βάλει κανείς το τιμολόγιο μέσα, την απόδειξη αν είναι μεγαλύτερη. Αν δηλαδή ελοχεύει κάτι, θα το βρει αυτόματα το σύστημα και θα πει αυτή η επιχείρηση ελέγχεται. Γίνεται ο έλεγχος, απλά πάει πίσω η πληρωμή. Εάν όλα εντάξει, δεν χάνει τίποτα, πάει πίσω, θα αργήσει. Θα πάει στην άλλη περίοδο. Άρα λοιπόν, καλό είναι εδώ, εδώ κάπου είναι και το τηλέφωνο της διαχειριστικής, οτιδήποτε απορία έχουμε σαν επαγγελματίες, μπορούμε να μιλήσουμε με τη διαχειριστική αρχή. Τώρα, αν υπάρξει κάποιο σοβαρότερο πρόβλημα, όπως αντιμετωπίσαμε ένα σήμερα, ήταν αυτή ένας κύριος από τους Παξούς, αλλά λόγω που έφευγε από το νησί, ήθελε μία συνάντηση. Αντιμετώπισα κάτι πρωτόγνωρο, δεν το ξανά έχω ακούσει στις συζητήσεις και στις διαβουλεύσεις μέσα που κάνουμε. Αυτός ο κύριος είχε πολλούς ΚΑΔ, δύο ΚΑΔ δεν δικαιούτανε μεταφορικού ισοδύναμου, οι τρεις άλλοι όμως δικαιούτανε μεταφορικού ισοδύναμου. Και σου λέει, αυτό είναι ανταγωνιστικό σε σχέση με το επαγγελμά μου. Έχω αρτοποιείο, πώς θα ανταγωνιστώ εγώ τον αρτοποιό τον άλλο που παίρνει μεταφορικό ισοδύναμο. Γιατί αυτός θα πρέπει να κόψει παραστατικό από τη δική του μεταφορική εταιρεία στο υποκατάστημά του. Αυτό λοιπόν δεν το αναγνωρίζει. Στείλαμε και ζητάμε στην καινούργια οικία να συμπεριληφθεί, να βγουν εκτός οι δύο ΚΑΔ και οι άλλοι που δικαιούνται να δικαιούνται κανονικά το μεταφορικό ισοδύναμο. Είναι κάτι εξειδικευμένο, μπορεί να είναι μοναδικό στην Ελλάδα, μπορεί όμως να είναι και σε 5-6 άλλες περιοχές. Αλλά το απαιτεί το μέλος μας, γιατί είναι μέλος του Επιμελητηρίου Κέρκυρας και το Επιμελητήριο στηρίζει τα μέλη του. Ό,τι είναι να πράξει, θα το πράξει. Ήδη είχαμε τα πρώτα τηλεφωνήματα από τη διαχειριστική για το συγκεκριμένο θέμα. Έγινε το μεσημέρι αυτό και το απόγευμα πήραν τηλέφωνο. Υπάρχει τέτοια ανταπόκριση δηλαδή. Άρα λοιπόν, αν υπάρχει κάποιο μικρό πρόβλημα, μιλάμε με τη διαχειριστική. Αυτό έχει να κάνει με τα εμπορεύματα. Θα αναφερθώ λίγο όμως, γιατί όλοι μας είμαστε νησιώτες. Σαν νησιώτες, όλοι μας δικαιούμαστε μεταφορικού ισοδύναμου. Και εκεί έχει γίνει νησό, αλλά αυτό που δικαιούμαστε πρέπει να το πάρουμε. Να γυρίσω πίσω λίγο. Να πω λίγο, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό και δείχνει το νησί μας πόσο πίσω είναι σε αυτό. Στην 6η φάση και στην 7η φάση, αν προσέξετε εδώ, 214.000 ευρώ πήραν όλες οι επιχειρήσεις της Κέρκυρας. Και στην 7η φάση, 170.000 ευρώ. Σύνολο 384.000 ευρώ. Στην 6η φάση, μόνο 126.000 επιχειρήσεις. Όταν στο επιμελητήριο είναι γεγραμμένοι περίπου τις 15.000. Αν αφαιρέσουμε 700 που είναι στους Παξούς, 700 είναι στους Παξούς. Μιλάμε για 14.300 επιχειρήσεις στην Κέρκυρα. Και στη δεύτερη φάση 139. Ξέρετε πόσο είναι το ποσοστό απορρόφηση για την Κέρκυρα. Κάτω του 2%. Άρα τι κάνουμε. Δεν μπαίνουμε μέσα να κάνουμε την προσπάθειά μας αν δικαιούμαστε να το πάρουμε. Χαριτολογώντας ένας δημοσιογράφος που μίλησε, μου λέει, λεφτά έχουν οι κερκυριακές επιχειρήσεις, έχουν λεφτά, δεν έχουν ανάγκη. Μου είπε χαριτολογώντας. Όλοι πρέπει να πάρουμε και το τελευταίο. Και ένα σένς είναι να πάρουμε να το πάρουμε. Γιατί στην πατρίδα μας, στα νησιά μας, αυτή τη στιγμή είναι 25.200 επιχειρήσεις ενταγμένες στο μεταφορικό ισοδύναμο. Η δική μου γνώμη είναι, που ασχολούμαι όλα αυτά τα χρόνια με αυτό, αν μπορούν να μπουν όλες οι επιχειρήσεις και να γραφτούν και να κάνουμε ΑΝΑΕ και να καταθέσουν σε κάθε φάση που γίνεται το εξαμήνο και να πάρουν αυτό που δικαιούνται. Έτσι θα γίνει πιο ισχυρό
οι κυβερνώντες θα το δουν με καλύτερο μάτι, γιατί θα είμαστε πάρα πολλοί. Και δεν θα προσπαθήσει άλλο κανείς να πει: α, αυτό το κόβω για τους νησιώτες. Ένα κεκτημένο δικαίωμα των νησιωτών που βγήκε με πολύ κόπο και πολλούς αγώνες να το χάσουμε. Είναι πιστεύω μεγάλο λάθος. Ας μην ξεχωρίσω να το πω εδώ. Εκεί που ήταν η εισαγωγή έχει δύο. Εδώ λοιπόν, όταν ανοίγουμε την πλατφόρμα μεταφορικό ισοδύναμο.gr, βλέπουμε δύο εισόδους. Μία αριστερά μας, μία δεξιά μας. Αριστερά εδώ είναι για την επιχείρηση, δεξιά είναι η ατομική μας. Να πω δύο κουβέντες γι' αυτό, αξίζει τον κόπο. Πρέπει να μπούμε εδώ σαν ιδιώτες, να πάρουμε το μοναδικό αριθμό νησιώτη και να κάνουμε χρήση όταν βγάζουμε εισιτήριο, είτε με το πλοίο είτε με το αεροπλάνο. Είναι πολύ σημαντικό να το χρησιμοποιήσουμε και μάλιστα λέει κάπου μέσα, επειδή είναι 16 εισιτήρια και παραπάνω εισιτήρια να έχουμε, να τα κάνουμε χρήση. Να τα κάνουμε χρήση για να μπορεί να δει πόσοι νησιώτες είναι. Εδώ είναι αρκετοί σε σχέση με τους εμπόρους, αλλά καλό είναι, είμαστε 900.000 νησιώτες και 900.000 να έχουν. Η ίδια διαδικασία γίνεται, απλά μας βρίσκει με την ΑΡΕΔΕ πάλι, βρίσκει πόσα άτομα έχουμε στη μερίδα μας και ο καθένας έχει ξεχωριστό μοναδικό αριθμό νησιώτη. Ο πατέρας έχει το δικό του, η γυναίκα έχει το δικό της, τα παιδιά έχουν το δικό τους μοναδικό αριθμό νησιώτη. Κάνουμε τη διαδικασία, βάζουμε έναν λογαριασμό εδώ πέρα ατομικό και κατά ταχτά χρονικά διαστήματα, τώρα έχει καθυστερήσει, αυτό γινόταν κάθε μήνα όταν ξεκίνησε, κάθε μήνα μετά το τέλος του μήνα μπαίναν τα χρήματα στο λογαριασμό. Τώρα έχει πάει στον χρόνο. Αλλά τα χρήματα όμως μπαίνουν στο λογαριασμό που έχουμε δηλώσει. Είναι σημαντικό και αυτό. Βεβαίως το δικαιούνται εκτός τους νησιώτες όλοι οι εργαζόμενοι στα νησιά, υγειονομικό, δάσκαλοι, καθηγητές κλπ. Κλείνοντας εδώ, αναφέρομαι σε αυτό που είπα προηγουμένως για τους ιδιώτες, είναι το γραφείο αλλογής. Εδώ πέρα υπάρχει το τηλέφωνο, που αν έχουμε κάποιο πρόβλημα σαν νησιώτες, μπορούμε να μιλήσουμε εδώ και θα πάρουμε την απάντηση που θέλουμε ή να στείλουμε ένα email, θα μας απαντήσουν και θα κοιτάξουν το θέμα μας σαν ιδιώτες. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θέλω ερωτήσεις, θέλω προβληματισμούς, να το κάνουμε καλύτερο, να το βελτιώσουμε. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Και θέλω από τον κύριο Φίλιππα που είναι εδώ, που είναι ο πρόεδρος των ομιλητών, που το δουλεύει και το γνωρίζει, να μας πει κάποιες παθογένειες, που το σώστε και εμείς να μπορέσουμε να κοιτάξουμε, να λύσουμε αυτές τις παθογένειες που θα υπάρχουν. Φίλιππα, μπορείς να μας πεις κάτι? Βεβαίως. Θα είπατε πολύ γρήγορα, κύριε Σπαϊ. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα από εμάς, από ό,τι βλέπω. Δυστυχώς τώρα και έχω διαπιστώσει και ότι πολλές επιχειρήσεις δεν το εφαρμόζουν το μεταφορικό ισοδύναμο και νομίζω ότι είναι πιο πολύ από άγνοια. Εντάξει, είναι και μια εργασία, μια διαδικασία, θα το πω και έτσι, δεν είναι καθαρά λογιστική δουλειά για να είναι στην προτεραιότητα του λογιστή. Ο λογιστής, εφόσον επιθυμεί να ασχοληθεί με αυτό, έτσι θέλει μια ενημέρωση όπως πολύ καλά κάνετε εσείς και πρέπει να συνεχίσετε να γίνει γνωστό, είτε να προτείνει ο επιχειρηματίας στον λογιστή να γίνει μια συνεργασία πάνω σε αυτό το κομμάτι, είτε ο λογιστής στην επιχείρηση να προτείνει ο ίδιος να γίνει αυτή η συνεργασία. Άρα αυτό που βλέπω ότι λείπει, γιατί ήταν και τα νούμερα εκεί, δεν μου κάνουν εντύπωση. Ήξερα ότι δεν κάνουν πολλές επιχειρήσεις, αλλά όχι 126 επιχειρήσεις στην Κέρκυρα. Βέβαια, εντάξει, τώρα σας είπατε ένα σύνολο επιχειρήσεων που είναι εγγεγραμμένοι στο νομιλητήριο, όλες οι επιχειρήσεις. Έτσι, δηλαδή, από όλες αυτές δεν δικαιούνται, γιατί δικαιούνται μόνο αυτοί που έχουν μεταφορικά μέσα ή που παίρνουν φορτωτικές. Δηλαδή, ένα εστιατόριο π.χ. φαντάζομαι ότι δεν μπορεί να έχει μια ωφέλη από το μεταφορικό ισοδύναμο. Έτσι, γιατί το εστιατόριο ψωνίζει από το μεγαλύτερο, ο μεγαλύτερος παίρνει
ο έμπορος παίρνει την προμήθεια του μεταφορικού ισοδύναμου. Άρα, οι επιχειρήσεις καθαρά δεν ξέρουν πόσες είναι αυτές που δικαιούνται. Έτσι, με τα εγγεγραμμένα μέλη του μελητηρίου. Αλλά όπως και να έχει, βέβαια, η παξή από ό,τι είδα 53. Ναι, θα φτάσω σε αυτό. Γιατί η παξή προφανώς τώρα εντάξει έρχονται προς Κέρκυρα, άρα επωφελούνται το εισιτήριο. Είναι στα εμπορεύματα αυτό. Είναι καθαρά για τα εμπορεύματα, είναι για τις επιχειρήσεις αυτό. Είναι στο 15% η παξή. Το 15%. Είναι μεγάλο το ποσό. Θέλω να πω ότι η παξή, ας πούμε, εκεί δεν επιδοτούνται και αυτά που βγάζουν προς τα έξω. Έτσι, ή αυτά που παίρνουν, γιατί όλα τα εμπορεύματα να προμηθεύονται με το καράβι. Δεν έχουν δηλαδή εσωτερική παρά, όπως είναι η Κέρκυρα, δηλαδή θα έχει κάποιος ένα μαγαζί και αγοράζει από τον έμπορο, τον χοντρέμπορο. Αυτός δεν έχει ωφέλεια, έχει χοντρέμπορος. Εκεί όλοι αγοράζουν από την Κέρκυρα π.χ. ή από έξω. Έτσι. Άρα όλοι, δηλαδή σχεδόν το 100% των επιχειρήσεων πρέπει να υποφελούνται από εκεί οι εμπορικές επιχειρήσεις. Σε αντίθεση με την Κέρκυρα, λέω, πιστεύω, έτσι, δεν ξέρω αν είναι έτσι. Όχι, ούτε εκεί είναι έτσι, γιατί είπαμε το κατόφλι εισόδου και εκεί είναι ψηλά. Αυτή την κουβέντα είχα σήμερα. Είναι ψηλά το κατόφλι εισόδου και δεν είναι. Αλλά όμως είναι πιο δραστήριοι οι συμπολίτες μας στους παξούς. Είναι πιο. Αν δείτε εδώ, 48.795. Μεγάλο νούμερο σε σχέση με την Κέρκυρα. Και την έβδομη φάση 46. Άρα είναι 95.000. Και εκεί δεν είναι πολλές επιχειρήσεις, αλλά σε σχέση με την Κέρκυρα. Αυτό λέω, είναι πάρα πολλές. Θα πω ότι τούτο, γιατί το συνάντησα. Ήρθε κάποιος έμπορος στην επιχείρησή μου και μου λέει: τι είναι το Γιάννη, δεν το πληρώνεις. Όχι, μου λέει. Δεν το πληρώνεις. Θα πάρω ένα τηλέφωνο στο επιμελητήριο να δω τι συμβαίνει. Πήρα τηλέφωνο. Ξέρετε τι συμβαίνει. Ο λογιστής του πήγε πώς πήγε και έκανε τη δουλειά του και ξέχασε το επιμελητήριο. Ξέχασε να περάσει. Αν θες, λέω, να με ακούσεις, θα πρέπει να το πληρώσεις. Γιατί όλα αυτά θα συσσωρευτούν όλα μαζί και όταν θα πάω να πάρεις τη σύνταξή σου, θα σου έρθει ένας λογαριασμός που δεν θα το περιμένεις, γιατί θα είναι και έντοπος. Υπάρχουν και τέτοιες εγγραφές, να ξέρεις. Άρα, εντάξει, αυτό όταν είσαι λογιστής, θα πρέπει να το κάνεις σε επισκυρέ μου. Εγώ για την υπηρεσία που θα προσφέρω σε αυτό, θέλω αυτά τα χρήματα. Ή θέλω ένα ποσοστό ή θέλω κάτι άλλο. Συμφωνώ. Δεν διαφωνώ. Απλώς τα τελευταία δύο χρόνια με το 20 και μετά, ο λογιστής επιφορτίζει και με τόσες πολλές εργασίες πρόσθετες. Δηλαδή και το μεταφορικό σύνδρομο, πιστέψτε μου, ήταν το τελευταίο που θα σκέφτονταν ο λογιστής. Αν βέβαια υπήρχε μία ενημέρωση που υπήρχαν και στο παρελθόν και άλλες ενημερώσεις, νομίζω και από τη διαχειριστική και αυτό το μιλητήριο. Έτσι. Ίσως ήταν καλύτερα τα πράγματα. Αλλά ήταν τόσο πολύ τα πράγματα που μας φορτώσαν, που δεν υπήρχαν ούτε Κυριακές ούτε αργίες για να ασχοληθούμε με αυτό. Μου δίνεις πάσα τώρα για να μιλήσω και για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Αλλά συγγνώμη, αλλά εγώ επειδή το δουλεύω, έτσι, είναι δηλαδή και προς όφελος της επιχείρησης, γιατί παίρνει χρήματα, σας έχω πει, επιχείρηση πελάτη με έχει πάρει 70.000. Αυτό θα πω τώρα. Έτσι, 70.000 την πρώτη φορά και... Την πρώτη φορά εδώ, που είναι τα 214, τα 70.000 καταπέμπει μια επιχείρηση γέντυρα. Και η επιχείρηση επωφελείται και το λογιστικό γραφείο είναι εισόδημα. Να πούμε λίγο γιατί δεν το είπα και αυτό είναι πολύ σημαντικό για να το καταλάβετε. Γιατί λέμε, ένα μου θα πάρω, ξέρω. Αυτά τα χρήματα, τα 78.000 ευρώ που πήρε η επιχείρηση, είναι καθαρά, είναι αφορολόγητα, είναι ακατάσχετα. Βέβαια. Και θα πω και ένα διπλό κέρδος που έχει η επιχείρηση αυτή, περνάει όλα τα παραστατικά της στα έξοδά της. Δεν της αφαιρεί δηλαδή ποσόστοση. Έτσι δεν αφήνει πάρα. Άρα λοιπόν έχει διπλό όφελος η επιχείρηση. Και λέμε, ας το κάνουμε, δεν είναι κάτι. Έχω μαζέψει φορτωτικές από μικρή επιχείρηση και έχει πάρει καλό νούμερο από 2.500-3.000. Δεν είναι δηλαδή τα χρήματα που μπορούν να συσσωρευτούν στο έτος, είναι καλά χρήματα. Να κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Παναγιώτης. Είπατε δηλαδή ότι έχω μια φορτωτική εγώ, έτσι, η οποία είναι 100 ευρώ, ας πούμε. Και μου δίνει μεταφορικό εισοδήμα 40 ευρώ. Περνάει σαν έξοδο 100. Βεβαίως. Περνάει η φορτωτική σαν φορτωτική στα βιβλία σου που κρατάς. Ναι, και δεν αφαιρείται τα εσάντα μου. Όχι βέβαια. Δεν αφαιρείται. Εδώ έχουμε το λογιστή, δεν αφαιρείται. Περνάει αυτό και εσύ παίρνεις αυτά τα χρήματα. Είναι λίγο παράλογο. Δεν είναι παράλογο. Και αυτά τα χρήματα που παίρνεις, θα σου πω κι άλλο να δεις μερικά πράγματα. Αυτά τα χρήματα που παίρνεις είναι καθαρά. Δεν φορολογούνται. Εντάξει, καλά αυτό. Αλλά... Είναι σημαντικό. Αφαιρούνται και από τα έξοδα. Όλο το ποσό. Όλο το ποσό, ναι. Όλο το ποσό. Παρακαλώ. Θα πω εγώ κάτι.
δεχόμαστε, παίρνουμε δέματα, επειδή όλοι ασχολούμαστε με αυτή τη δουλειά, έτσι, και επειδή έχουμε κάνει κάποιες άτυπες συμφωνίες με τις μεταφορές μας, όπως ξέρουμε όλοι, παίρνουμε μια φορτωτική 10 δέματα, 2,5 ή επί 3 ευρώ το δέμα, λέω ένα παράδειγμα που είναι μικρά δεματάκια κτλ. Το προσκομίζουμε μέσα και μας το απορρίπτει. Έτσι δεν είναι, γιατί είμαστε κάτω από τη... Ναι, πώς συνδέει αυτό. Συνδέει αυτό. Να τελειώσω, να σου πω το εξής. Το κάνεις πρώτη φορά, δεύτερη, τρίτη φορά. Περνάς όλο του μήνα, περνάς το δεύτερο μήνα και συνεχώς σε απορρίπτει, γιατί σου λέει ότι έχεις πάρει πολύ καλό μεταφορικό. Άρα, ερχόμαστε πλέον στην απαξίωση του μέτρου. Διότι εγώ προσωπικά το έχω αποξηλώσει τα τελευταία 2 εξάμηνα, διότι αυτό που ήθελα να πετάξει έξω εκ των πραγμάτων, γιατί λόγω να το συνεχίσουμε. Σε αυτό που έλεγε ότι πρέπει όλε οι επιχειρήσει να το κάνουμε και συμφωνώ. Έτσι, αλλά ερχόμαστε πλέον και το σκεφτόμαστε ανάποδα. Είναι σαν τι εκλογέ. Αφού κανένα δεν κάνει τίποτα, δεν πάμε να ψηφίσουμε. Και οι επόμενοι το ίδιο κάνουν. Κατάλαβε πώ το θέλει. Συμφωνώ, ναι, αυτό είναι πρόβλημα και το βλέπουμε, αλλά αυτό πρόσεξα να δεσμευτεί γίνεται. Στην Κία την καινούργια που θα βγει για το 2022, ευελπιστούμε η πολιτεία να ανταποκριθεί και οι κεντριακές επιχειρήσεις να γευτούν αυτό που πρέπει να γευτούν. Αν δεν ανταποκριθεί, πάλι στο κάτω ανακύκλωση θα πάμε στις πόλεις και θα τρέξουμε να ξανακάνουμε. Έχεις δίκιο σε αυτό και ξέρεις, απελπίζεσαι, δεν θα παίρνω κάτι, γιατί να ασχοληθώ κλπ. Είναι λάθος όμως ο προσδιορισμός. Όταν το προκυβόδιο μέχρι την Οικομενίτσα έχει ένα 60, εμένα γιατί το μένει στα 40. Για ποιο λόγο. Γιατί φαίνεται ότι εμείς έχουμε χρήματα όπως πριν. Ναι, βάζοντας αυτό λοιπόν, τι σου λέει. Ότι τα χρήματα αυτά που έχω βάλει το 4 και 10 είναι η απόσταση Αθήνα-Οικουμενίτσα. Αλλά δεν δηλαδή είσαι το θαλάσσιο ναύλο και σε πετάει έξω. Εκεί είναι το λάθος. Και πιστεύω ότι το Υπουργείο θα το αποκριθεί. Το ζητήσαμε επίμονα και σε συνέδριο που έγινε, αλλά και εγγράφος. Έχουμε κάνει παρέμβαση σε ένα επιμελητήριο με όλα τα έγγραφα. Και είμαστε ξεκάθαροι. Θέλουμε ισότητα στα νησιά μας. Ισονομία, ισοπολιτεία και στα νησιά. Όχι μόνο με την ενδοχώρα, αλλά και στα νησιά. Αυτό έχει να κάνει και με άλλα πράγματα που δεν είναι της ώρας να μιλήσουμε. Παρακαλώ. Μία πρακτική ερώτηση. Την πρώτη σελίδα που μπαίνουμε, ποια είναι η διεύθυνση. Μεταφορικό ισοδύναμο.gr. Με αγγλικούς χαρακτήρες. Εντάξει. Να γυρίσω πάλι να το δείξω. Όχι, το κατάλαβε απλά, επειδή το είπατε ανάμεσα, δεν ήξερα αν μπαίνουμε πρώτα κάπου αλλού για να μας βγάλει εκεί. Όχι, εκεί μπαίνουμε και ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Ναι. Αν είμαστε επιχείρηση, πάμε. Ναι, κατάλαβε. Σε αυτό το πεδίο, αν είμαστε, πάμε στο πρώτο. Ναι, είπατε πολύ καθαρά. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Σήμερα κάνω υποβολή σε φωτοτικές και σε τιμολόγια. Ναι. Αυτό που διαπίστωσα είναι ότι δεν περνούσε από όλη την Ελλάδα. Έβγαζε δηλαδή από Μαγνησία, παράδειγμα, 0 και οι προσδοκίες ήταν μεγάλες. Από Αθήνα. Τι χρήματα, παράδειγμα, ήταν από Μαγνησία. 560 ευρώ. Τι ήταν, παλέτες σιδέρματα. Κιλά, σίδερο. Ναι. Πόσα κιλά ήταν το σίδερο. 25 τόνοι. 18 τόνοι, άλλη προσδοκή. Ναι, ίσως ήταν τα κιλά που τα οποία δεν αφήναν να πάρει στη διαφορά. Και γιατί, ας πούμε, άμα είναι από θεσπρωτεία για κυραφάλι, ξέρω εγώ, είναι 25 τόνοι, επιδοθεί και πολύ καλό ποσοστό. Γιατί εδώ δεν μπορεί το κράτος να βάλει ότι έγινε μεταφορά στη στεριά και να ρίξει τον άνθρωπο στη στεριά που κάνει αυτό που κάνει ο προηγουμένος. Απλά στη θεσπρωτεία έχει μικρές αποστάσεις στην Οικουμενίτσα. Και το κατόφλι εισόδου είναι χαμηλότερο. Και επιδοτεί το θαλάσσιο ναύλο. Γι' αυτό παίρνετε περισσότερα χρήματα. Αυτή η επιχείρηση που μιλήσαμε προηγουμένως με τον κύριο Φίλιππο, που πήρε τα 78.000 ευρώ, φέρνει απέναντι από τα μάρια άμμο. Επειδή λοιπόν είναι η επιχείρηση αυτή κοντά στη θάλασσα, δικαιείται όλο το θαλάσσιο ναύλο. Καταλάβατε. Αυτό έχει να κάνει. Ωστόσο, εμείς προσπαθούμε να κατεβάσουμε τον πύχη εισόδου. Εκεί είναι το κλειδί για τις επιχειρήσεις. Και μιλάμε για την Κέρκυρα, όπου αυτό το ποσοστό που είπα στον Γενικό Γραμματέα είναι απαράδεκτο. Είναι τίποτα. Είναι σαν να μην παίρνουμε μεταφορικό εισόδημα καθόλου. Τα νησιά δικαιούνται, ας πούμε, από κεντρικό σημείο της Ελλάδας και από Χερσαία, δηλαδή. Όχι μόνο από Χερσαία, αν φέρουμε κάτι από Παξούς εδώ, δικαιούμαστε. Αν στείλουμε κάτι στα.
δικά μας νησιά εδώ στα διαπόδια, δικαιούμαστε. Αν έρθει κάτι από τα διαπόδια, δικαιούμαστε. Δηλαδή, παράδειγμα, ας πούμε, από Θεσσαλονίκη, αν είχαμε, ξέρω εγώ, ένα φορτίο ολοκληρωμένο, ποιο θα έπρεπε να είναι το κόστος της φορτωτικής για να μπορεί να επιδοτηθεί? Γιατί αν είναι 1.000 ευρώ, από ό,τι φαντάζομαι, δεν θα επιδοτηθεί. Δεν έχει να κάνει με το ποσό. Έχει να κάνει με την εξίσωση ή των κυβωτίων ή των παλετών για να βγάλει το ποσό. Να βγάλει τι δίκαιη είσαι. Θα πω ετούτο. Εάν ερχόταν μία φορτωτική από Θεσσαλονίκη και ήταν 100 ευρώ μία παλέτα, το μεταφορικό ισοδύναμο θα ήταν γύρω στα 70 ευρώ. Χοντρικά λέω τώρα. Μπορεί να ήταν 60. Το βγάζει αυτόματα το σύστημα. Αν όμως φέρεις την παλέτα και πεις 30, σε πετάει έξω το σύστημα. Αν ήταν 200. Θα σου βγάλει αυτό που έδειξα προηγουμένως στο κόκκινο, ότι είναι μεγάλη η αξία, δεν θα σου απορρίψει, θα το περάσει μέσα, θα σου βγάλει και το ποσό που δικαιείσαι. Αν δεν γίνει ένα, θα σου βάλουν τα χρήματα. Έχει βάλει όμως το πλαφόν, που για μένα κακώς το έχει βάλει. Δεν έπρεπε να υπήρχε αυτό το πλαφόν. Είναι λάθος. Σε ελεύθερη οικονομία. Ναι. Πάντως η εξίσωση έχει να κάνει με τον αριθμό των κυβωτίων ή των παλετών και με την τιμή αυτών. Αν τώρα ένα κυβώτιο εμάς εδώ των εμπόρων είναι 10 ευρώ πλέον ΦΠΑ, παίρνουμε πίσω γύρω στα 5,60. 5,70 κάπου εκεί είναι. Είναι πολλά τα χρήματα. Το σύστημα έχει και μία ένα τραγουδάκι ακόμα που λέει κιλά. Κάπου με κιλάκι που τα έδειξατε παλέτε, δεν έχει απλό κιλά. Είναι και τα κιλά. Ναι. Το έχει και αυτό, απλά η διαχειριστική που ελέγχει, δεν ελέγχει ούτε το βάρος των παλετών, που κανονικά έπρεπε να γράψουμε πόσα κιλά είναι, αλλά ποιος ζυγίζει την παλέτα τώρα, από εμάς που φέρνουμε παλέτες. Το σίδερο τυχαίνει να ζυγίζεται, επειδή περνάει τον έλεγχο. Το 90% όμως των παλέτες είναι ζυγισμένες, γιατί για μένα είναι το 99%. Όχι, στα δικά μας εμπορεύματα δεν είναι ζυγισμένες. Εγώ θα σας το πω έτσι απλά και ξεκάθαρα. Όταν είδα το σύστημα αυτό, επειδή έχουμε σαν τον Γκρέγκορη που είμαστε μεγάλες αποστολές από προϊόντα από την Αθήνα, λέω θα τα κάνω μεγάλα κυβότια, θα τον πληρώσω 10-15 ευρώ όσο μου ζητήσει, θα είμαι παούλα κυβότια. Τρία μαζί, τέσσερα μαζί. Άμα βάλεις λοιπόν τέσσερα κυβότια, έφυγε ο Κώστας. Γιατί αυτό να το ακούσει. Εκεί λοιπόν δεν μπορεί να κάνει κάτι, θα σου δώσει τα χρήματα αυτά που πρέπει να σου δώσει. Αν όμως έχεις ειδική συμφωνία και είναι τόσο χαμηλό, δεν θα πάρεις. Σε πετάει έξω. Άρα δεν συνεχίζεις τη διαδικασία. Σου βγάζει μήνυμα και σου λέει έχεις πάρα πολύ καλή τιμή. Το βλέπουμε. Απλά προσπαθούμε να δούμε τον τρόπο, ας πούμε, μέχρι να φτάσουμε μέχρι εκεί. Κοιτάξτε. Τα κοστολογείτε το εμπόρευμα, εννοώντας ή παλέτα ή κλίμα ή εκπάρσα παλιά ή... Θα πω ετούτο. Το μαθηματικό τύπο δεν το ξέρουμε, δεν το γνωρίζουμε. Δεν μας έχουν δώσει, ας πούμε, έτσι είναι σχεδιασμένο. Από την έρευνα του επιμελητηρίου διαπιστώσαμε το τι συμβαίνει. Αν δεν κάναμε έρευνα σαν επιμελητήριο, θα είχαμε άγνοια. Παντελή άγνοια. Να σας πω κάτι αυτό που διαπίστωσα σήμερα και χθες που πέρασα την Πολωνία, πέρασα ακόμα και να δω και άλλη διαδικασία. Είδα ότι από το μόνο Αττικής δεν μου περνούσε κανένα. Άρα ήταν μικρό. Και μεγάλα ποσά. Δεν έχει να κάνει με το ποσό. Έχει να κάνει, είπαμε, με τα αντικείμενα, είτε με το βάρος, είτε με την ποσότητα των αντικειμένων. Αν αυτό, παράδειγμα, ήταν από πρέβεζα ή από άρτα, θα παίρνατε χρήματα. Μπορείς, αν θέλεις, δοκιμαστικά να βάλεις για να καταλάβεις τι συμβαίνει, αυτό που έχεις από Αθήνα, να βάλεις στο παραστατικό και να γράψεις εκεί από άρτα. Θα σου βγάλει ένα ποσό. Για να καταλάβεις το τι συμβαίνει. Μπορείς μετά να το διαγράψεις, δεν θα κάνεις υποβολή. Γιατί άμα σου ζητήσει ένα, θα του το δείξεις άλλα στοιχεία. Έχει μια αναγωγή, ας πούμε, σε παλέτες σε κιλά, τα κιλά σε παλέτες σε πόσο λίγο παλέτες και να κάνεις ένα τέτοιο πράγμα και να δεις. Ναι, για να δεις πώς λειτουργεί σε κάθε περιοχή. Σε κάθε περιοχή είναι διαφορετικό. Το μεγαλύτερο όφελος το έχουμε που είναι εδώ με τη Θεσποτία, γιατί είναι κοντά. Και είναι θαλάσσιος ναύλος. Αυτό επιδοτεί το μεταφορικό ισοδύναμο. Δεν επιδοτεί τη στεριά. Δηλαδή, με λίγα λόγια, εμείς θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί και στα προϊόντα μας. Σε τι?
Πώς πας στην Ορμανίτσα, να έχουμε δύο σημαίες. Γιατί στα γράψιμα που δεν μπήκε, να το φέρω έτσι που φαίνεται, γιατί να έχουμε 8 έως 12 λεπτά διαφορά το λίτρο στα γράψιμα, είναι τεράστιο το ποσό. Πέραν της αυξησίωσης των τιμών υπάρχει μια τέτοια διαφορά που είναι ο ανάλογος του πετρελαίου ή της βενζίνης που έρχεται από την Ιγουμενίτσα εδώ, αυτό ζητάμε. Είναι αρκετά τα χρήματα. Αν γίνει αυτό, θα περάσουμε μετά στο άλλο στάδιο, αν το κάνει αυτό η πολιτεία, θα περάσουμε στο άλλο στάδιο να μπορέσουμε να περάσει στα προϊόντα. Και εμείς, σαν επιχειρήσεις, θα είμαστε ανταγωνιστικοί ισόνομα ως προς την Ιγουμενίτσα, την Άρτα κλπ. Θα έχουμε ίσες ευκαιρίες τώρα. Δυστυχώς, έχουμε βοήθεια, σαν βοήθημα φαίνεται τώρα, βοηθάμε τις επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή. Βεβαίως και είναι καλό να βοηθηθούν οι επιχειρήσεις, να στηριχτούν, γιατί είπαμε ότι περάσαμε και τη βιώνουμε ακόμη. Αλλά το πραγματικό είναι αυτό, να γίνει εξ ολοκλήρου, να γίνονται οι χρηματοδοτήσεις, γιατί να σας πω τώρα κάτι. Βάζει και τα κάψιμα. Άμα πληρώνει μετά από 14 μήνες, ποιος θα χρηματοδοτήσει το προϊόν. Δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει επιχειρηματίας που θα το χρηματοδοτήσει. Θα πρέπει να γυρίσει πίσω και να πει κάθε μήνα πληρώνω τα παραστατικά και του καυσίμου, εκεί τι γίνεται. Τα ποσά θα είναι μικρότερα. Αυτή τη στιγμή δεν πληρώνει, περιμένουμε να πληρωθούν το δεύτερο εξάμεινο του 2021. Το πρώτο εξάμεινο του 2021, περιμένουμε, αλλά έχουν συνοριστεί πολλά χρήματα και είναι μεγάλο το κονδύλι. Όταν το κονδύλι αυτό, ας πούμε, ξέρω, είναι 17 εκατομμύρια ευρώ, είναι μεγάλο. Αν αυτό όμως ήταν 1-2 εκατομμύρια ευρώ στο μήνα ή στο δίμηνο, θα τα είχε δώσει και θα προχωρήσει. Και κολλάμε. Εμείς, να ξέρετε, να γνωρίζετε ότι η Μελιτήτο λειτουργεί, κάνει συνέχεια παρεμβάσεις. Οτιδήποτε θέμα έχετε κλπ. Το εκμελητήριο είναι εδώ, είναι αγωγός, στηρίζει τα μέλη του και αυτός είναι ο σκοπός του. Και λειτουργεί πάνω σε αυτή τη βάση και σε αυτόν τον σκοπό. Θα έρθετε σε αυτό, πολύ καλή η ερώτησή σου. Το εκμελητήριο λοιπόν, για να γνωρίζετε, έχει κάνει 3 εκδηλώσεις. Έχει κάνει μία εκδήλωση για τους λογιστές και 2 για τους ιδιώτες. Δυστυχώς όμως. Δεν έρχονται, δεν θέλουν. Εδώ σήμερα έπρεπε ο κόσμος να έχει γεμίσει την αίθουσα και να είναι και απ' έξω για να το ακούσει. Εγώ γνώρισα στα 16 χρόνια που είμαι στο επιμελητήριο σε ένα πρόγραμμα που είχε βγει, το πρώτο πρόγραμμα από τις τράπεζες που ήταν 350.000 ευρώ, όταν μοιράζανε χρήματα δηλαδή για τις επιχειρήσεις, ο κόσμος στο επιμελητήριο, στην αίθουσα του επιμελητηρίου, κρεμόταν σαν σταφύλι κάτω στη σκάλα, μέχρι κάτω στο ισόγειο και ακούγαν από πάνω τι λέγαν. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο που έχω δει στο επιμελητήριο, στην μεγαλύτερη συγκέντρωση. Πάρα πολλοί κόσμος ήρθε, πάρα πολλοί πήραν χρήματα, είναι το πρώτο που είχε βγει. Μετά όμως σιγά σιγά αδρανίσαμε, δεν θέλουμε, δεν κάνουμε, δεν φτιάχνουμε. Αν δεν βοηθηθούμε όμως, δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Και το είδαμε τώρα με την πανδημία αυτό. Το είδαμε το 19, όπου εμείς εισάγαμε προϊόντα. Αν φέρεις ένα κοντένερ προϊόντα, είναι 150.000 ευρώ. Αν σου μείνουν μέσα και τα εισπληρωμένα, πώς θα επιβιώσει η επιχείρηση. Ευτυχώς που είναι το κράτος και έδωσε αυτά τα λίγα που έδωσε. Για να καταλάβετε τι συνέβη. Άρα λοιπόν, αυτό που δικαιούμαστε πρέπει να το πάρουμε είτε σαν ιδιώτες, είτε σαν επαγγελματίες. Και όταν με το καλό γίνει εξολοκλήρωτο το μεταφορικό ισοδύναμο, να περάσει στα προϊόντα. Εκεί να ξέρετε ότι το επιμελητήριο πάλι θα είναι μπροστά και θα ζητήσει να υπάρξει παρατηρητήριο να περάσει πραγματικά στα προϊόντα και να μην το γευτεί ο επιχειρηματίας. Εμείς μας ενδιαφέρει οι τιμές να είναι χαμηλές, το νησί μας να είναι φθηνό, να είναι ανταγωνιστικό, να μπορούν να έρθουν οι τουρίστες εδώ και να γευτούν αυτό που πρέπει. Και αυτό έχει να κάνει και με το ΦΠΑ, αλλά είναι μια άλλη κουβέντα αυτή που θα την κάνουμε στο επιμελητήριο, γιατί το επιμελητήριο από το 2013 μιλάει για το μειωμένο ΦΠΑ, έχει βάλει πλάτη στα νησιά του Αιγαίου, με τον πόρο εμένα που εκπροσωπώ το επιμελητήριο και τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος έχει πάει στη Βουλή. Εγώ έχω ζητήσει ομόφωνα ψηφίσματα για να κρατηθεί η οδηγία που υπήρχε, γιατί πρέπει να χάσουμε την οδηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αν τη χάναμε, τελειώναμε. Φεύγω σε αυτό το θέμα, γιατί και αυτό μας αφορά.
Και αυτό έχει να κάνει σχέση και με τα προϊόντα, αλλά έχει να κάνει σχέση και με τις αξίες των ακινήτων. Και εκεί πρέπει να δώσουμε μία μάχη ενωμένη όλα τα νησιά. Και όλοι οι φορείς να είναι παρόντες. Όχι μόνο το επιμελητήριο, και οι Δήμοι, και οι βουλευτές, και τα κόμματα, και τα σωματεία, και οι συλλόγοι μας. Θα το πω αυτό, γιατί πήρα τον πρόεδρο του σωματείου μου που πληρώνω τη συνδρομή και είμαι μέλος, δεν μου σήκωσε το τηλέφωνο, τον κάλεσα και δεν είχε το θάρρος να πει δεν έρχομαι. Τα ξέρουν όλα, τα γνωρίζουν όλα και πιάνουν και λαλάνε. Αυτό είναι λάθος, μεγάλο λάθος. Έτσι δεν θα πάμε μπροστά. Τα λέω από καρδιάς αυτά γιατί τα έχω ζήσει όλα αυτά τα χρόνια. Είδατε, δεν έγραψα κάτι για να καθίσω να βγάλω ένα λόγο. Λέω τα πράγματα όπως έχουν γίνει και όπως είναι μέχρι σήμερα. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε. Κώστα. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Άγιε, εσύ θες κάτι να πεις.